Σε έναν κόσμο όπου οι άνθρωποι εξαφανίζονται απότομα, φανταστείτε τη γη να ζει τις δικές της τελευταίες στιγμές κάτω από το βάρος της ανθρώπινης δραστηριότητας. Χωρίς ελέγχους, οι μηχανές που κάποτε ελέγχονταν από ανθρώπινα χέρια πάβουν ξαφνικά να λειτουργούν. Αεροπλάνα που πετούσαν ψηλά, χωρίς πιλότους, αρχίζουν την πτώση τους, ενώ αυτοκίνητα και βαριά μηχανήματα συνεχίζουν την πορεία τους, οδηγώντας σε αλυσιδωτές συγκρούσεις και απρόβλεπτες καταστροφές. Στο βιομηχανικό τοπίο, εργοστάσια και μονάδες παραγωγής ενέργειας, από τις παραδοσιακές μονάδες που βασίζονται στα ορυκτά καύσιμα έως τους πυρηνικούς σταθμούς, βρίσκονται σε κρίσιμη κατάσταση. Οι πυρηνικοί σταθμοί, αν και ενεργοποιούν αυτόματα τις διαδικασίες ασφαλείας, μπορεί να αντιμετωπίσουν σοβαρά προβλήματα εάν οι συσκευές ψήξης αποτύχουν. Τα εργοστάσια χημικών ουσιών, που απαιτούν συνεχή ενέργεια για να διατηρήσουν τις επικίνδυνες ουσίες σταθερές, βρίσκονται στην κατόφλη εκρήξεων και διαρροών, απειλώντας να απελευθερώσουν τοξικά αέρια και υλικά στο περιβάλλον. Παράλληλα, οι πόλεις χωρίς ανθρώπινη παρέμβαση αρχίζουν να μεταμορφώνονται. Οι αντλίες και τα συστήματα αποστράγγισης που κάποτε απέτρεπαν τις πλημμύρες πάβουν να λειτουργούν και σύντομα οι δρόμοι, τα υπόγεια και τα μετρό γεμίζουν νερό. Οι εγκαταστάσεις επεξεργασίας λιμάτων αποτυγχάνουν και το άλυτο νερό, μολυσμένο από τα ανθρώπινα απόβλητα, διαχέεται στους ποταμούς και τις λίμνες. Καθώς το χάος κυριαρχεί στις αρχικές ώρες, η φύση αρχίζει αργά να αναλαμβάνει το έδαφος που κάποτε κυριαρχούσε ο άνθρωπος. Οι αστικές περιοχές, μία φορά γεμάτες ζωή και κίνηση, μεταμορφώνονται σε αχανείς ζούγκλες, όπου η βλάστηση κατακλείζει κτίρια και δρόμους. Τα ζώα, είτε άγρια είτε πρώην εξημερωμένα, αναγκάζονται να προσαρμοστούν σε αυτό το νέο περιβάλλον, όπου ο ανταγωνισμός για τροφή και χώρο γίνεται ασταμάτητος. Κατοικίδια που κάποτε ζούσαν με άνεση, βρίσκουν τον εαυτό τους αντιμέτωπα με την άγρια φύση, ενώ μεγάλα ζώα, όπως οι αρκούδες και οι λέοντες, επεκτείνουν τα εδάφη τους χωρίς περιορισμούς. Με το πέρασμα του χρόνου, οι μηχανισμοί που στήριζαν την ανθρώπινη παρουσία παραλύουν. Τα κτίρια και οι δρόμοι υφίστανται διάβρωση και ο καιρός αφήνει τα σημάδια του, ενώ η φύση μεταμορφώνει το αστικό τοπίο σε μια μαγευτική αλλά και ανελαίητη ομορφιά. Η ατμόσφαιρα αρχίζει να καθαρίζει. Οι εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα μειώνονται και το στρώμα του όζοντος επανέρχεται σταδιακά, προσφέροντας μια ανάσα ανανέωση στον πλανήτη. Σε αυτή την επαναγεννημένη γη, οι επιπτώσεις της ανθρώπινης δραστηριότητας παραμένουν ως αχνά αποτυπώματα μιας εποχής που κάποτε κυρίαρχησε. Τα ίχνη των τεχνολογικών επιτευγμάτων και των αστικών δημιουργημάτων διαχέονται μέσα από τη διάβρωση και την αναγέννηση της φύσης και σε βάθος χρόνου ο κόσμος μεταμορφώνεται σε έναν τόπο όπου η άγρια ομορφιά και η φυσική ισορροπία επικρατούν ξανά.